Λοιπόν, είμαστε εδώ στον KISS 89, σήμερα καλεσμένος σε αυτή την έκτακτη εκπομπή ο διακεκριμένος επεμβατικός καρδιολόγος, ο κύριος Βασίλης Σπανός. Και βέβαια θα μιλήσουμε για την στεφανιά νόσο, μια νόσος που έχει απασχολήσει, θα έλεγα, το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, όχι μόνο της χώρας μας. Κύριε Σπανέ, καλώς ήρθατε στην σημερινή εκπομπή. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, είμαστε εδώ στον KISS. Θα θέλανε, θεωρώ, λίγο οι ακροατές να σας γνωρίσουν καλύτερα. Να πάμε λίγο, ξεκινήσατε εδώ από την Καλαμάτα, τελειώσατε έτσι, να μας πείτε λίγο ένα μίνι βιογραφικό. Μίνι βιογραφικό, σύντομο, ναι, στην Καλαμάτα, πρώτο γυμνάσιο, πρώτο λύκειο Καλαμάτας, σπουδές στην Αθήνα, στην ιατρική σχολή του Καποδιστριακού. Τελειώνοντας τις σπουδές, ειδικότητα αρχικά στην Ελλάδα, μετά στη Μεγάλη Βρετανία για ένα διάστημα 1,5 χρόνο, μέχρι να συνεχίσω την ειδικότητα καρδιολογία στο Ιπποκράτιο, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, όπου έμεινα και επιστημονικός συνεργάτης για 1 χρόνο. Και μετά 3 χρόνια σε ένα κέντρο στο Μιλάνο, που εκείνη την εποχή άνοιγε δρόμους στην επεμβατική καρδιολογία. Ήταν μια εποχή που γινόντουσαν πολλά καινούργια πράγματα και ήμουν πολύ τυχερός να βρεθώ στο κέντρο αυτών των εξελίξεων. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν και ένας καθηγητής εκεί. Καθηγητής. Γνωστός Ιταλός. Ναι, ζει ακόμα, είναι ένας μύθος στην επεμβατική καρδιολογία. Δεν ήταν ποτέ καθηγητής, ήταν λίγο ιδιόρυθμη περίπτωση. Άνοιγε δρόμους χωρίς ποτέ να έχει σε μεγάλη εκτίμηση τους καθηγητές. Αλλά ήταν καθηγητής στην Αμερική, όμως στην Ιταλία δεν ήταν καθηγητής. Αλλά το θέμα είναι ότι οι δρόμοι που άνοιξε όταν εγώ γύρισα το 2003 από το κέντρο και άρχισα να ασκώ την επεμβατική καρδιολογία πια στον ιδιωτικό τομέα, εκείνη την εποχή ο δημόσιος τομέας στην Ελλάδα, στη μεγάλη του πλειοψηφία, δεν έδινε καν τη δυνατότητα να κάνει κανείς τα πράγματα που γινόντουσαν σε εκείνο το κέντρο. Σήμερα, δόξα τω Θεώ, αυτό έχει περάσει στην κοινή πρακτική. Σήμερα η επεμβατική καρδιολογία έχει καλύψει το μεγαλύτερο μέρος της στεφανιάς νόσου και έχει επεκταθεί τελευταία και στις βαλβίδες, με αποτέλεσμα να έχει μειώσει πάρα πολύ το χώρο της καρδιοχειρουργικής. Γυρνώντας λοιπόν στην Ελλάδα, στον ιδιωτικό τομέα, στην Ευρωκλινική Αθηνών κυρίως, αργότερα και στο ιατρικό, τώρα και στην κεντρική κλινική. Στο ιατρικό κέντρο στο Μαρούσι. Στο ιατρικό κέντρο στο Μαρούσι, και θεωρώ πολύ μικρή προσφορά συγκριτικά, αλλά τουλάχιστον το έχω κάνει και αυτό τον τελευταίο χρόνο. Κατεβαίνω στο νοσοκομείο Καλαμάτας, που υπάρχει ένα αιμοδυναμικό το οποίο δεν ξέρω αν οι Καλαματιανοί το έχουν εκτιμήσει σε πόσο καλό επίπεδο είναι, και η καρδιολογική κλινική. Μιλάω για τη συμμαθήτριά μας Θοδωρή, τη Βούλα την Κοσμοπούλου, που είναι μια εξαίρετη κλινική καρδιολόγος, και μιλάω για το Γιάννη τον Τζόρλαλη, που δεν είναι Καλαματιανός και κρατάει αυτό το τμήμα για χρόνια. Αλλά αυτό το τμήμα κρατιέται με δυσκολίες. Εγώ έρχομαι 2 φορές το μήνα και βοηθάω, κατεβαίνουν κάποιοι άνθρωποι από την Τρίπολη, αλλά χρειάζεται τουλάχιστον ένας ακόμα σαν το Γιάννη. Ίσως κάποια στιγμή κατέβαινε και ο καθηγητής Τούτουζας. Και ο Κώστας ο Τούτουζας έχει κατέβει παλαιότερα και έχει βοηθήσει, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε εδώ έναν επεμβατικό καρδιολόγο, ο οποίος είναι σε υψηλό επίπεδο. Δεν ξέρω αν το έχουν καταλάβει καλά ματιανοί, ακόμα και οι καρδιολόγοι. Είναι σε υψηλό επίπεδο και από άποψη εκπαίδευσης και από άποψη δεξιοτήτων και από άποψη κλινικής σκέψης, αλλά είναι μόνος του. Και όταν κάποιος σε ένα αιμοδυναμικό εργαστήριο με την κίνηση που έχει το νοσοκομείο Καλαμάτας είναι μόνος του, δεν φτάνει. Και δεν φτάνει. 2 στεφανιογράφους, αν δεν κάνω λάθος. Ένας είναι, αλλά αυτός ο ένας θα έφτανε αν είχαμε 2 επεμβατικούς καρδιολόγους μόνιμους. Θα μπορούσε και το τμήμα με το αντίστοιχο νοσηλευτικό προσωπικό να δουλεύει 24/7, όπως λέμε στην ελληνική, δηλαδή 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, και να προσφέρει στους Καλαματιανούς αλλά και στον πληθυσμό που διπλασιάζεται το καλοκαίρι στην Καλαμάτα αυτό που κυρίως προσφέρει ένα αιμοδυναμικό εργαστήριο, το επίγον. Και αυτό μπορούμε ίσως μιλήσουμε αργότερα, δηλαδή το πόσο μεγάλη σημασία έχει η δουλειά που κάνουμε στο αιμοδυναμικό εργαστήριο με αυτή τη στεφανιογραφία, τα stent που ξέρει ο κόσμος, όταν κανείς κινδυνεύει να χάσει την καρδιά του και μερικές φορές και τη ζωή του. Και εκεί έχει σημασία η άμεση παρέμβαση, που δυστυχώς με τις σημερινές συνθήκες το νοσοκομείο Καλαμάτας δεν μπορεί να την παράσχει, γιατί δεν είναι ανοιχτό καθημερινά. Και αναγκάζεται κάποιος να ταξιδεύει μέχρι την Τρίπολη,
χάνοντας πολύτιμο μέρος της καρδιάς του στο δρόμο. Ενώ έχει εδώ όλες τις τεχνικές Είναι πάρα πολύ καλά οργανωμένο το κέντρο, έχει νοσηλευτικό προσωπικό, technician που μπορούν να βοηθήσουν τους γιατρούς. Χρειάζεται έναν ακόμα επεμβατικό καρδιολόγο στο επίπεδο του Γιάννη και του Τσόρλαλη ή και λίγο πιο χαμηλά, για να μπορεί να λειτουργεί με πάρα πολύ μεγάλη αξιοπιστία όλο τον χρόνο. Ωραία. Να πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Εσείς είστε επεμβατικός καρδιολόγος. Μας ακούν αυτή την ώρα ακροατές και θα μας δουν και μέσα από το διαδίκτυο με εικόνα. Τι διαφορά έχει ο καρδιολόγος από τον επεμβατικό καρδιολόγο? Έτσι ήθελα να ξεκινήσω τη συνέντευξη, γιατί μπορεί όλοι να μην ξέρουν τι ακριβώς. Κάποιος που δεν έχει ζήσει κάτι με τη στεφανία νόσο ή δεν γνωρίζει, να μην ξέρει τις διαφορές που έχετε. Πολλές φορές ακόμα και αυτοί που έχουν ζήσει τη στεφανία νόσο και έχουν βάλει στέντ μας λένε χειρουργούς. Στην πραγματικότητα εμείς δεν είμαστε χειρουργοί, είμαστε καρδιολόγοι, έχουμε την ειδικότητα όπως κάθε άλλος καρδιολόγος, όπως ο καρδιολόγος που πηγαίνει κανείς ένα απόγευμα στο ιατρείο του. Αλλά η καρδιολογία έχει μια μεγάλη υποειδικότητα, που είναι η επεμβατική καρδιολογία, που σημαίνει ότι δίνουμε λύσεις με επεμβάσεις χωρίς να πιάνουμε νηστέρι πρακτικά. Μιλώντας για τη στεφανία νόσο, μπορούμε να βάλουμε διάγνωση στα αγγεία της καρδιάς με μια στεφανιογραφία, μια διαδικασία που την έχουμε απλοποιήσει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Μπορεί κανείς να μπει το πρωί να κάνει μια στεφανιογραφία, το μεσημέρι να είναι σπίτι του και την άλλη το ίδιο βράδυ να είναι στα μπαρ και την άλλη μέρα να κολυμπάει. Ναι. Και σε αυτή την ίδια τη διαδικασία της στεφανιογραφίας μπορούμε να ανοίξουμε τα αγγεία που παλιότερα χρειάζονταν χειρουργείο και το κάνουμε πια στην πολύ μεγάλη πλειοψηφία των περιπτώσεων, βάζοντας μπαλόνι και στέντ. Οπότε απλώς χρειάζεται μια μέρα νοσηλείας. Ποια είναι η διαφορά τώρα, μπαλόνι και στέντ? Πρακτικά δεν υπάρχει διαφορά, γιατί σήμερα σχεδόν πάντα βάζουμε στέντ. Είναι μια τεχνική με την οποία ανοίγουμε τα αγγεία, αλλά δεν είναι αυτό μόνο η επεμβατική καρδιολογία. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που αφορά στη στεφανία νόσο, γιατί όπως πολύ σωστά είπε στην εισαγωγή, πάρα πολλοί κόσμος, χάνουμε κόσμο. Είναι η πρώτη νόσο πρώτη αιτία απολειών ανθρώπων στις μέσες ηλικίες, στις πιο παραγωγικές ηλικίες, παντού στο δυτικό κόσμο. Αλλά ο επεμβατικός καρδιολόγος δεν είναι μόνο τα μπαλόνια και τα στέντ στη στεφανιογραφία. Τελευταία είναι οι βαλβίδες. Πια ένα μεγάλο μέρος από ασθενείς που παλιότερα χειρουργούνταν τώρα βάζουν βαλβίδα από το πόδι. Είναι κάποιοι ηλεκτροφυσιολόγοι που ασχολούνται με αριθμίες. Έχουν αυτή την υποειδικότητα στην καρδιολογία, γιατί πια η εποχή μας είναι η εποχή της υποειδικότητας και της νέας υποειδικότητας. Okay. Κάποιοι λοιπόν από αυτούς τους ηλεκτροφυσιολόγους κάνουν και αυτοί επεμβάσεις για αριθμίες. Κολπική μαρμαριγή είναι μία που μπορεί να έχει πολλοί κόσμος. Αλλά πολλές διαφορετικές αριθμίες. Και αυτοί οι επεμβατικοί καρδιολόγοι είναι, γιατί μπαίνουν στο ίδιο εργαστήριο που μπαίνουμε εμείς και δίνουν λύσεις στις αριθμίες. Άρα η επεμβατική καρδιολογία είναι μια πολύ μεγάλη προσφορά, θα έλεγα εγώ, όχι δική μας, κυρίως της ιατρικής τεχνολογίας τα τελευταία 50 χρόνια, που έχει καταφέρει να δίνει αποτελεσματικές και ασφαλείς λύσεις με εύκολο τρόπο σε μια πολύ μεγάλη βεντάλια καρδιολογικών προβλημάτων. Μάλιστα. Υπάρχει και η αξονική στεφανιογραφία, αν δεν κάνω λάθος. Υπάρχει αξονική στεφανιογραφία, υπάρχει αρκετές δεκαετίες τώρα. Είναι ένας τρόπος να βλέπουμε τα αγγεία όχι όσο αξιόπιστα τα βλέπουμε με τη δική μας την κλασική στεφανιογραφία. Χρησιμοποιούν το σκιαγραφικό που χρησιμοποιούμε εμείς, αλλά αντί να βάζουν καθετήρες που πηγαίνουν μέχρι την κορυφή της καρδιάς, εκεί που βγαίνουν τα αγγεία, και να ρίχνουν αυτό το σκιαγραφικό για να χρωματίζουμε τα αγγεία και να τα φωτογραφίζουμε, αυτοί έχουν την τεχνική του αξονικού τομογράφου, όπως κάνει κανείς μια αξονική τομογραφία για το θώρακα, αλλά εκείνη την ίδια στιγμή έχουν δώσει αυτό το ίδιο σκιαγραφικό που δίνουμε εμείς για να χρωματίσουν τα αγγεία και να προσπαθήσουν να τα ανασυνθέσουν σε εικόνες στην αξονική. Το πρόβλημα εκεί είναι ότι ακριβώς επειδή η καρδιά κινείται 70 φορές το λεπτό συνήθως, η παλμή μας, η καρδιακή παλμή, δεν είναι εύκολο να την απεικονίσεις όπως τους πνεύμονες, όπως τα οστά που είναι ακίνητα. Με αποτέλεσμα να χρειαζόμαστε όλο και πιο γρήγορους, όλο και πιο εξελιγμένους αξονικούς τομογράφους που παίρνουν πολλές τομές το λεπτό, και το έχουμε καταφέρει αυτό. Και από την άλλη μεριά βέβαια η καρδιά όσο γίνεται να περιορίζεται η κίνησή της, γιατί άμα τρέχει πολλές φορές το λεπτό και οι εικόνες που παίρνουμε δεν είναι τόσο αξιόπιστες. Ωραία. Και τώρα έχουμε στην ερώτηση που μπορεί να ενδιαφέρει, ίσως να ενδιαφέρει και πάρα πολύ κόσμο. Μπορείς να αποτυπώσεις το πρόβλημα που έχεις με μια αξονική στεφανιογραφία
το ίδιο με μια στεφανογραφία κανονική, επεμβατική. Ναι, η εμπειρία μας, γιατί αναγκαστικά θα πάω απευθυνόμαστε στον κόσμο στην Ελλάδα και είναι η εμπειρία που έχουμε από την Ελλάδα. Πολλές φορές δεν έχουμε τα αποτελέσματα εκείνα που περιμένουμε να επιβεβαιωθούν στην κλασική στεφανιογραφία. Δεν ξέρω αν είναι προβλήματα στην τεχνική, αν είναι προβλήματα το ότι διαφορετικές τεχνικές βλέπουν διαφορετικά πράγματα. Ναι, η ακτονική πολλές φορές μας απογοητεύει. Μας απογοητεύει κυρίως με έναν τρόπο να έχουμε μια έκθεση ακτονικής στεφανιογραφίας η οποία λέει ότι εδώ έχουμε κάποια προβλήματα και εμείς να μην τα βρίσκουμε μετά. Βέβαια το σημαντικότερο πρόβλημα θα είναι να μας απογοητεύσει ανάποδα, δηλαδή να έχουμε προβλήματα στην κλασική στεφανιογραφία που δεν τα ανιχνεύει. Η αξονική στεφανιογραφία είναι ένας τρόπος να ξεφύγουμε από, όχι επιτυχημένος θα έλεγα, αλλά είναι ένας τρόπος, κάτι προσφέρει. Να ξεφύγουμε σε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα της καρδιολογίας. Λέμε ότι τα τελευταία 50 χρόνια κάνουμε πράγματα, έχουμε καταργήσει σε μεγάλο βαθμό τους καρδιοχειρουργούς, έχουμε βγάλει φάρμακα που πράγματι μειώνουν την πιθανότητα εμφράγματος. Έχουμε μάθει τον κόσμο τι είναι το κάπνισμα, τι είναι το ζάχαρο, τι είναι η πίεση, να παίρνει φάρμακα, αλλά έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μπορεί κανείς να ακολουθεί όλα αυτά που λέμε και μια ωραία ημέρα να χαθεί από τη ζωή. Είναι αυτό που λέει, μας το λένε ασθενείς. Γιατρέ, εγώ έχω χάσει κιλά, κάνω γυμναστική, έχω κόψει το κάπνισμα 5 χρόνια. Παίρνω τα φάρμακα που μου λες, έχω χωρίξει τη χολυστερίνη, μου έκανε έμφραγμα όμως. Και ο κουμπάρος μου είναι 120 κιλά, κάθεται στην τηλεόραση, έχει ζάχαρο, δεν παίρνει φάρμακα για τίποτα. Και καπνίζει και δεν το έχει κάνει. Γιατί εμείς ασχολούμαστε με στατιστικές. Ξέρουμε ότι άμα ο κόσμος κάνει όλα αυτά που λέμε, μειώνεται πολύ η πιθανότητα να κάνει ένα έμφραγμα, αλλά δεν μπορούμε από την άλλη πλευρά να εγγυηθούμε σε οποιονδήποτε παίρνει φάρμακα, κάνει αυτά που λέμε, ότι δεν θα το πάθει το έμφραγμα. Και επειδή πολλές φορές μιλάμε για αυτό που εμείς λέμε πρωτοβάθμια πρόληψη, δηλαδή να δίνουμε φάρμακα και να δίνουμε συμβουλές σε ανθρώπους που δεν είναι ασθενείς για να μην το κάνουν ποτέ το έμφραγμα. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι δεν μπορούμε να τους θωρακίσουμε, παρότι συζητάμε για τη χολυστερίνη, παρότι κάνουμε εξετάσεις, και εκεί έρχεται η ακτονική στεφανιογραφία σε πολλούς συναδέλφους και εδώ στην Καλαμάτα καρδιολόγους και γενικώς στην επαρχία αλλά και στην Αθήνα, όπου ο άλλος για να είναι εξασφαλισμένος απέναντι στον άνθρωπο που θα πάει από το ιατρείο του και θέλει να, όσο γίνεται, να θωρακιστεί απέναντι στο ενδεχόμενο του εμφράγματος, του λέει κάνε και μια ακτονική. Δεν τον σώζει στην πραγματικότητα η ακτονική, γιατί αυτά που βλέπει πολλές φορές στην ακτονική και τα οποία δεν είναι σοβαρές στενώσεις, θα κάνει μετά μια κλασική στεφανιογραφία και δεν θα χρειάζεται να του βάλω ένα μπαλονάκι ή ένα στεν. Τελειώνει η στεφανιογραφία και δεν σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θα κάνει έμφραγμα από μια από αυτές τις μικρές στενώσεις τα επόμενα χρόνια ή τον επόμενο χρόνο ή ακόμα και τον επόμενο μήνα. Δηλαδή, εσείς θα προτείνατε σε κάποιον ο οποίος θα σας ρωτήσει προτείνετε την στεφανιογραφία, την επεμβατική στεφανιογραφία και όχι την αξονική. Συγκριτικά έχει καλύτερα αποτελέσματα. Μας νόησε ο Γιωργάκης που έχει και τη σκηνοθεσία στην εκπομπή. Αλλά αν σας έλεγε ότι αισθάνομαι, τι θα του λέει? Εγώ αν μου λέγει ότι αισθάνεται ότι έχει κάποια συμπτώματα, σίγουρα θα πάμε στην κλασική, για να είμαστε σίγουροι από τη στιγμή που έχουμε συμπτώματα. Αλλά αυτή η πολύ μεγάλη χρησιμοποίηση της αξονικής στεφανιογραφίας δεν απευθύνεται σε ανθρώπους που έχουν συμπτώματα. Όταν κάποιος έχει συμπτώμα, ο καρδιολόγος θα το στείλει να κάνει την κλασική. Ναι, για πρόληψη. Έτσι. Και εκεί στην πρόληψη, καλό είναι να έχουμε εικόνες από την αξονική στεφανιογραφία, αλλά θα έλεγα στο μυαλό το δικό μου, εκτός από το να ακολουθούμε όλες αυτές τις οδηγίες που λέμε εμείς από τις τηλεοράσεις, για το κάπνισμα, για τα κιλά, για την καθιστική ζωή, τα έχουμε πει πια τόσες φορές που έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας, έχει μεγάλη σημασία και κάτι άλλο. Να ξέρουμε πότε θα ανησυχήσουμε. Εμένα αυτό με απασχολεί πάρα πολύ, έχω βγάλει και βιβλίο γι' αυτό πριν από αρκετά χρόνια. Αν μπορείτε να χτυπάτε τα χέρια σε πάνω στο... γιατί τα παίρνει, είμαστε ραδιόφωνο. Τα κρατάω δεμένα, Οι κύριοι στο χεριό είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά επειδή είμαστε ραδιόφωνο, περνάνε όλοι. Ναι, τι εννοώ τώρα ότι να ξέρουμε πότε θα ανησυχήσουμε?
Ανεξάρτητα από το αν έχω ψηλή χολυστερίνη και παίρνω φάρμακα, αν καπνίζω ή δεν καπνίζω, αν έχω δει κάτι στην ακτινική στεφανιογραφία και μου είχε πει ο καρδιολόγος μου πάρε και μια ασπιρίνη καρδιολογική, καλό θα σου κάνει να μην κάνεις ποτέ έμφραγμα. Μπορεί ένα βράδυ να ξυπνήσω μες τη νύχτα με ένα πλάκωμα στο στήθος, το οποίο μπορεί να πηγαίνει στο λαιμό ή πίσω στη ράχη ή να κατεβαίνει στο αριστερό χέρι, απλώς να είναι ένα βάρος πάνω στο στήθος μου και προς τα αριστερά. Και με ξυπνάει. Και πάω και ανοίγω, ιστορίες ασθενών αυτά που λέω τώρα. Πάω, ανοίγω το παράθυρο και παίρνω λίγο αέρα και μετά από 5-10 λεπτά έχει φύγει. Νιώθω καλύτερα. Αλλά αυτό είναι κάτι που δεν το έχω ξανανιώσει. Είναι κάτι καινούριο για μένα. Δεν κοιμάμαι κανονικά. Πηγαίνω στο νοσοκομείο Καλαμάτας και γι' αυτό θέλω να εφημερεύει το αιμοδυναμικό όλες τις ημέρες, όλες τις ώρες. Και μένω εκεί γιατί αυτό ήταν προεόρτια εμφράγματος κατά πάσα πιθανότητα. Και κάθε έμφραγμα ακούμε, λέμε για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είχε πρόβλημα. Ο Βασίλης ο Σπανός δεν είχε πρόβλημα και έπεσε κάτω και δεν ξανασηκώθηκε. Δεν είχε πρόβλημα, δεν μας το είχε πει το πρόβλημα. Τις πιο πολλές φορές, αν ρωτήσουμε τη γυναίκα του Βασίλη του Σπανού, θα μας πει ότι τον είδε πριν 2-3 μέρες ή πριν μια εβδομάδα να τρίβει το στήθος του γιατί κάτι ένιωθε εκεί. Αλλά δεν έδωσε σημασία γιατί πέρασε. Το έμφραγμα είναι κάτι ξαφνικό. Μπορεί να κάνω σήμερα μια κλασική στεφανιογραφία και να βρω απλώς μικρές αλλοιώσεις. Και κάποια από αυτές για κάποιο λόγο να κάνει ένα σκίσιμο, μαζεύει θρόμβο, κλείνει ένα μεγάλο αγγείο. Δεν παίρνει αίμα ένα μεγάλο κομμάτι της καρδιάς, κινδυνεύω να χάσω τη ζωή μου, 1 στους 10 φεύγει εκείνη τη στιγμή. Και αν αυτό το πράγμα μείνει για ώρες, χάνω όλο το κομμάτι της καρδιάς που δίνει αίμα, αυτό το αγγείο νεκρώνεται και μετά έχω μια αναπηρία. Αλλά δεν συμβαίνει ξαφνικά σχεδόν ποτέ. Γιατί ο οργανισμός δεν είναι κουτός. Ο οργανισμός εκεί που κλείνει το αγγείο από το θρόμβο, τα αιμοπετάλια που μαζεύονται, κοιτάει να περάσει ουσίες, να ξαναπεράσει το αίμα. Οπότε εγώ μπορεί να με ξυπνήσει ένα πράγμα μες τη νύχτα, αλλά μετά από λίγο να έχω ροή στο αγγείο μου και να κοιμηθώ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είμαι καλά, γιατί το πρόβλημα είναι εκεί. Και 8 στις 10 φορές θα ξαναχτυπήσει. Και το θέμα είναι να φτάσω σε ένα αιμοδυναμικό εργαστήριο, αυτό που λέμε να δουλεύει στην Καλαμάτα όλες τις ημέρες, πριν κλείσει τελείως το αγγείο, γιατί εκεί βάζουμε ένα στεντ, πάω την άλλη μέρα σπίτι μου και είναι σαν να πέρασα ίωση. Η καρδούλα μου δεν το έχει καταλάβει. Θα πάω στον καρδιολόγο μου μετά από 1 μήνα, θα μου κάνει ένα τρίπλεξ καρδιάς και θα μου πει είσαι σίγουρος ότι πέρασε το έμφραγμα. Δεν βλέπω τίποτα στο καρδιογράφημα. Δεν βλέπω τίποτα στο τρίπλεξ. Άρα για μένα όλη η ιστορία της καρδιολογίας, και εκεί βοηθάει η επεμβατική καρδιολογία με το αιμοδυναμικό εργαστήριο, είναι να προλάβει αυτά τα εμφράγματα στα πρόδρομα συμπτώματα. Με λίγα λόγια, λοιπόν, ο μόνος τρόπος που αποδεικνύεται ότι μπορεί να είσαι κοντά στο έμφραγμα είναι να κάνεις μια στεφανιογραφία και να δει ο γιατρός μέσα από τις εικόνες που θα αποσπάσει. Εννοείται, ναι. Ότι θέλει στέλνει μπαλονάκι. Συμφωνεί, αλλά το να την κάνω σήμερα ως πρόληψη και να πω εντάξει έχω μικρές βλάβες, δεν με θωρακίζει. Θέλω τον ενημερωμένο ασθενή, ο οποίος θα καταλάβει ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι που πρέπει να δω. Και σήμερα, δόξα τω Θεώ, το βλέπουμε πολύ εύκολα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος τελικά αυτό το πράγμα, παρότι είναι πρωτόγνωρο, παρότι καπνίζει, παρότι έχει κιλά, και λέει ρε εσύ, άκουσα το Σπανό, μήπως αυτό είναι προεόρτια εμφράγματος. Και πάει στο νοσοκομείο Καλαμάτας και είναι ανοιχτό. Του κάνει ένα τσιμπηματάκι από το χέρι, πόνο δεν έχει, πιο πολύ καταλαβαίνει πόνο από το φλεβοκαθετήρα που θα βάλει να του πάρουν αίμα. Και του λέει όχι, είναι όλα καλά. Πήγαινε σπίτι σου. Το μεσημέρι, το απόγευμα είναι σπίτι του. Την άλλη μέρα παίζει μπάλα. Είναι μικρό το κόστος πια που χρειάζεται να πληρώσει κάποιος για να σιγουρευτούμε ότι δεν έχει πρόδρομα συμπτώματα εμφράγματος. Και αν έχει, εκείνη την ώρα που το βλέπουμε, βάζουμε ένα στεντ και έχουμε λύσει το πρόβλημα. Και τώρα που το σκέφτομαι, μιας και το αναφέρατε πριν, το θεωρώ λίγο σαν ψέμα. Δηλαδή, πόσους ανθρώπους θα μπορούσε να έχει σώσει το νοσοκομείο Καλαμάτας αν εφημέρευε η αιμοδυναμική μονάδα. Δηλαδή, αυτό έπρεπε να είναι κανόνα σε ένα νοσοκομείο και όχι να συζητάμε εμείς εδώ τώρα ότι πρέπει να βρεθεί λύση για το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Και όπως πολλά υπαρχιακά νοσοκομεία, δεν είναι μόνο το. Έτσι ακριβώς είναι. Όταν το 2003 ήρθα από το εξωτερικό, ξέραμε ήδη από το 1994 ότι χρειάζεται να κάνουμε αγκιοπλαστική στο οξύ έμφραγμα. Το 2003 τα δημόσια νοσοκομεία στην Αθήνα δεν είχαν αυτή τη δυνατότητα. Ο ιδιωτικός τομέας την είχε ήδη αναπτύξει. Έγινε πολύ μεγάλος αγώνας από την Ελληνική Καρδιολογική Εταιρεία και έναν άνθρωπο, τον Γιάννη τον Κανακάκη,
που ασχολήθηκε με αυτό το θέμα και πίεζε η Ευρώπη τότε, η Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία, και πάνε πια πάνω από 10 χρόνια, μπορεί να είναι και 16 και 17, που στην Αθήνα δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχεις σε παραπάνω από ένα νοσοκομεία, μεγάλα νοσοκομεία, 24/7. Δηλαδή κάθε εμφραγματίας θα πάει εκεί και θα ανοίξει το αγγείο του. Το νοσοκομείο Καλαμάτας που έχει γίνει με όλες αυτές τις δωρεές, που είναι σε μια περιοχή που έχει πολύ μεγάλο τουρισμό, που αναπτύσσεται και οικονομικά, τη βλέπεις ότι ανθίζει, δεν είναι δυνατόν να μην έχει. Εδώ υπάρχει μια αντιφατικότητα. Δηλαδή οι γιατροί να παρακαλάνε σε εισαγωγικά το κράτος να λύσει αυτό το πρόβλημα, δηλαδή να μπορεί μια αιμοδυναμική μονάδα να εφημερεύει για να σώθουν οι συνάνθρωποι μας, και να μην ακούει τους επιστήμονες, αυτούς που θέλουν την υγεία του συνανθρώπου τους. Δηλαδή είναι παράλογο όλο αυτό. Ναι, για να δώσουμε. Μιλάω από την ανθρώπινη πλευρά, γιατί έχω και τους λόγους μου. Ναι, όχι. Είναι έλλειμμα αυτό. Είναι έλλειμμα αυτό, και αυτό έχει να κάνει κυρίως με οικονομικούς λόγους. Ότι χρειάζεται στην πραγματικότητα, για να λειτουργήσει αυτή τη στιγμή το αιμοδυναμικό όπως πρέπει, χρειάζεται ένα δεύτερο Γιάννη Τσόρλαλη, ο οποίος θα πρέπει όμως να βρεθεί και να έρθει, γιατί και οι επεμβατικοί καρδιολόγοι δεν είναι πολλοί και πολλοί θέλουν και κάποια εξέλιξη στην Αθήνα, και πρέπει οι συνθήκες που θα δουλεύουν στο νοσοκομείο Καλαμάτας να είναι ελκυστικές. Ελκυστικές, τώρα μην μπούμε σε αυτή την κουβέντα, είναι πολλά πράγματα. Είναι για παράδειγμα να μην εφημερεύουν όπως οι υπόλοιποι καρδιολόγοι και να πρέπει την άλλη μέρα να είναι και στο αιμοδυναμικό και να ξυπνάνε τη νύχτα για έμφραγμα, και την άλλη μέρα το πρωί να πρέπει να πηγαίνουν να κάνουν τη δουλειά που κάνουν και οι υπόλοιποι. Παράδειγμα. Πάντως χρειάζεται το κράτος, και δεν μιλάω μόνο για την Καλαμάτα. Παντού η Ελλάδα είναι ένα κράτος που έχει πάρα πολύ πληθυσμό τα καλοκαίρια. Εγώ έχω δει και σε άλλες επαρχιακές πόλεις που έχουν μεγάλα ελλείμματα τα νομαρχιακά τους νοσοκομεία, και που επειδή ο ιδιωτικός τομέας δεν έχει αναπτυχθεί παντού στην Ελλάδα, γιατί ο ιδιωτικός τομέας θα το τσίμπαγε αυτό, φαντάζομαι, είναι μέσα στα πλαίσια των δραστηριοτήτων του, ο κόσμος μένει. Τώρα ας πούμε πρέπει να πάει μέχρι την Τρίπολη. Μέχρι την Τρίπολη όμως δεν είναι μια μικρή απόσταση. Έχω χάσει πράγματα στο δρόμο μέχρι να πάω στην Τρίπολη, ενώ το νοσοκομείο είναι εκεί, το αιμοδυναμικό είναι εκεί, όλα είναι εκεί. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Γιατί μιλάμε για την επεμβατική στεφανιογραφία. Μπορεί να σας ρωτήσει κάποιος που μας ακούει αυτή τη στιγμή, εντωμεταξύ να θυμίσω στους ακροατές, βγαίνουμε live από τον KISS 89. Βλέπετε, έχουμε και τις κάμερες που μας καλύπτουν αυτή τη στιγμή. Βγαίνουμε και ραδιοφωνικά. Καλεσμένος σήμερα είναι ο διακεκριμένος επεμβατικός καρδιολόγος, ο κύριος Βασίλης Πανός. Είναι επικίνδυνη μια στεφανιογραφία? Έχει κινδύνους? Όχι. Η επέμβαση είναι άλλο πράγμα. Η επέμβαση μπορεί να έχει κινδύνους. Καταρχήν σε ποιον άνθρωπο την κάνεις, σε τι συνθήκες την κάνεις. Αλλά η ίδια η στεφανιογραφία, αυτό που λέμε να πάω να τα δω τα αγγεία μου τώρα που ένιωσα αυτό το ενόχλημα πίσω από το στήθος, όχι, δεν έχει κινδύνους. Είναι απειροελάχιστη κίνδυνη. Παλαιότερα, δηλαδή πριν 15 και 20 χρόνια, δεν θα μπορούσα να το πω τόσο εύκολα, γιατί πηγαίναμε κυρίως από το πόδι, και τα βασικά προβλήματα που είχαμε από το πόδι ήταν αιματώματα. Υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι, λίγοι βέβαια, που χρειάζονταν να κάνουν χειρουργείο για να διορθώσουν τα αιματώματα που κάναμε εμείς από το πόδι. Τώρα που πάμε από το χέρι, οι επιπλοκές μας είναι πολύ λιγότερες. Αλλεργικός να μην είναι κανείς στο φάρμακο που δίνουμε, το οποίο μπορεί να το πάρει και στην άλλη στεφανιογραφία ή να το πάρει σε κάποια άλλη εξέταση. Είναι τα αστιαγραφικά που δίνουμε στην ιατρική, και να μην είναι, σε μια προθανάτια κατάσταση. Δηλαδή πρέπει να είναι κάτι, να έχει πάρα πολλά προβλήματα υγείας, και αλλιώς η στεφανιογραφία είναι μια απλή διαδικασία. Ωραία. Πότε κάποιος θα μεταβεί σε μια επέμβαση χειρουργική ανοιχτής καρδιάς? Δηλαδή, από πού μπορεί να το καταλάβει ένας ασθενής ότι πρέπει να παρακάμψει την στεφανιογραφία και να πάει σε ανοιχτής καρδιάς? Γιατί και αυτή θα μπορούσε να είναι μια ερώτηση ενός απλού πολίτη. Ναι, στην πραγματικότητα δεν την παρακάμπτει, μέσω της στεφανιογραφίας πηγαίνει. Από εκεί ελέγχεται πρώτα. Πρώτα κάνει τη στεφανιογραφία. Αν κάνουμε μια στεφανιογραφία σε έναν άνθρωπο που κινδυνεύει να κάνει έμφραγμα, σχεδόν ποτέ δεν πάει για χειρουργείο ανοιχτής καρδιάς. Ό,τι και να είναι θα το λύσουμε εμείς. Γιατί δεν μπορεί να παρέμβει κανένας άλλος, πρέπει εμείς να λύσουμε το πρόβλημα, να γλιτώσει το έμφραγμα. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μια κλινική στεφανιογραφία ή μια δοκιμασία κοπόστρωση, έχουν έναν πόνο, δεν είναι πήγον, στην ανηφόρα κουβαλώντας τα ψώνια τους, και έρχονται και λένε: γιατρέ, δεν νιώθω καλά, πήγαινε κάνε μια στεφανιογραφία.
και βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται ας πούμε 6, 7 ή 8 stent για να ανοίξουν τα αγκία τους. Εκεί, ανάλογα με την πολυπλοκότητα της νόσου, πόσα αγκία έχουν προβλήματα, τι είναι αυτός ο ασθενής, την ηλικία του, πώς δουλεύει η καρδιά του, έχει ζάχαρο ή δεν έχει ζάχαρο, υπάρχουν ιατρικές οδηγίες που σε κάποιες περιπτώσεις προκρίνεται το χειρουργείο. Είναι η μειοψηφία, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που προκρίνεται το χειρουργείο. Ναι. Εκεί υπάρχει και ένας λαϊκισμός, θα το πω έτσι, δικός μας, των επεμβατικών καρδιολόγων. Ναι. Που πολλές φορές δεν δίνουμε τη δυνατότητα στο χειρουργείο να λειτουργήσει ως εναλλακτική λύση. Εκείνη την ώρα που κάνουμε τη στεφανιογραφία προχωράμε, βάζουμε τα πρώτα stent και βάζουμε μετά και τα υπόλοιπα. Στην πραγματικότητα υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες, Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία, Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία, που όταν αρθρίζονται πολλές βλάβες, χρειάζονται πολλά stent σε ανθρώπους που μπορεί να έχουν ζαχαρόδι διαβήτη, σε ανθρώπους που μπορεί να έχουν πρόβλημα με την καρδιακή τους λειτουργία, δεν πρέπει να πάμε εμείς την ίδια στιγμή που κάνουμε τη στεφανιογραφία να ανοίξουμε τα αγκία, σταματάμε, εξηγούμε στον ασθενή τι μπορούμε να του προσφέρουμε, γιατί τις πιο πολλές φορές μπορούμε και εμείς να τα ανοίξουμε, δεν είναι ότι δεν τα καταφέρνουμε, και του λέμε ότι έχει και τη λύση του χειρουργείου, η οποία είναι πιο επώδυνη, είναι σίγουρα πιο δύσκολη για τον ασθενή, γιατί έχει μια νοσηλεία, έχει θωρακοτομή, αλλά τον αφήνουμε να δει τα συν και τα πλην και του λέμε τι λέει η ιατρική επιστήμη, τι κερδίζει και τι χάνει με τη μία επιλογή ή την άλλη. Δεν την έχουμε καταργήσει τελείως την καρδιοχειρουργική και τη χρειαζόμαστε την καρδιοχειρουργική. Υπάρχουν περιπτώσεις ασθενών που ξέρουμε ή νομίζουμε ότι ξέρουμε, γιατί στην ιατρική ποτέ δεν είμαστε σίγουροι, είναι σαν τη ζωή, αλλά τουλάχιστον ελπίζουμε να κρίνουμε το καλύτερο για τον ασθενή μας. Υπάρχουν λοιπόν περιπτώσεις που νομίζουμε ότι ξέρουμε ότι ένας καλός καρδιοχειρουργός θα έχει καλύτερα αποτελέσματα μέσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα για έναν άνθρωπο που είναι νεαρός από εμάς. Ωραία, πάμε τώρα να φύγουμε από αυτό το κομμάτι, το χειρουργικό κομμάτι, την επεμβατική και αυτή είναι η βασική ειδικότητα. Να πάμε λίγο στην πρόληψη και έχετε εκδώσει και ένα βιβλίο, προσωπικά ο ίδιος, πάνω σε αυτό το συμπρόληψη, δηλαδή τι πρέπει να προσέχουμε και ποια είναι τα συμπτώματα και τι πρέπει να προσέχει ο καθένας από εμάς. Πάμε σε αυτό το κομμάτι. Ναι, επειδή το βιβλίο είναι παλιό και δεν έχω μπει στη διαδικασία να το επανεκδώσω, μπορεί κανείς να πάει ή να χτυπήσει, να γκουγκλάρει Βασίλης Πανός, επεμβατικός καρδιολόγος, ή να βάλει μάθε την καρδιά σου, να πάει στο site και άμα στο ψαχτήρι του site βάλει έμφραγμα, Στεφανία νόσος, θα δει και άρθρα, θα δει και συνεντεύξεις, θα δει και ηχητικά. Εμένα με απασχολεί πάρα πολύ η πρόληψη. Το μάθε την καρδιά σου είναι πολύ ωραίος τίτλος, δηλαδή. Ναι. Είναι... να μάθουμε. Ναι, εκείνη την εποχή ήταν η εποχή που εγώ είχα έρθει με κάποια εφόδια, κάποιες επεμβάσεις που ακόμα ευτυχώς σήμερα τις κάνουν, έχει επεκταθεί, όλοι οι επεμβατικοί καρδιολόγοι τις κάνουμε, αλλά τότε ήταν λίγο, ξενίζανε, θεωρούνται υπερβολικές γιατί καταργούσαν μεγάλο μέρος του χειρουργείου και από τη μια ήθελα ο κόσμος να το μάθει αυτό για να ζητάει βοήθεια από εμάς και όχι μόνο τους καρδιοχειρουργούς. Από την άλλη όμως να ξέρει πότε θα ανησυχήσει, αυτό που αρχίσαμε να λέμε πριν. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να ξέρει κανείς πότε ένα ενόχλημα στο στήθος πρέπει να τον πάει κατευθείαν στο νοσοκομείο και όχι να τρίψει λίγο το στήθος του και να κοιμηθεί ή να περιμένει να πάει στον παθολόγο του μετά από 5 μέρες ή να μην ακούει τη γυναίκα του όταν τον ρωτάει τι είναι αυτό που τρίβεις εκεί, γιατί έχω καταλήξει αυτά τα χρόνια, δεν έχω μελέτες να το επιβεβαιώνουν, ότι ειδικά οι άρενες, οι άντρες, είμαστε ομάδα υψηλού κινδύνου στο να μην αναφέρουμε συμπτώματα και να φύγουμε σαν το σκυλί στα μπέλη. Οι γυναίκες λιγότερο. Και καμιά φορά οι γυναίκες σώζουν τους συντρόφους τους. Δηλαδή τους βρίσκουν και τους αναγκάζουν να πάνε στο γιατρό, αν προλάβουν. Πρέπει να απορρίψουμε τελείως αυτό που ακούμε πολλές φορές, ότι έφυγε από τη ζωή κάποιος με ανακοπή, δεν είχε τίποτα. Είχε. Πάντα είχε. Δεν πέθανε πάντα είχε. Από ανακοπή ξαφνικά. Είχε κάτι το οποίο δεν το γνώριζε και ο ίδιος, δεν ψάχτηκε, δεν ρώτησε. Το σημαντικότερο, εκεί εστιάζω εγώ, είναι ότι δεν ανησύχησε τη στιγμή που έπρεπε να ανησυχήσει. Δηλαδή μπορείς να κάνεις τη ζωή σου έτσι όπως λέμε εμείς οι καρδιολόγοι, έτσι λίγο αλλιώτικα, γιατί δεν θα πούμε και σε όλους πώς θα ζούνε,
Αλλά αν κάποια στιγμή νιώσεις ένα ενόχλημα που δεν το έχεις ξανανιώσει. Λίγο να μας περιγράψετε πάλι τα συμπτώματα, έτσι, για να. Κυρίως τα συμπτώματα τις πιο πολλές φορές είναι ένα βάρος. Οι ασθενείς λένε ότι νιώθουν ένα βάρος, ένα πλάκωμα πίσω από το στήθος και προς τα αριστερά. Μπορεί καμιά φορά πηγαίνει στο λαιμό, πηγαίνει ανάμεσα στις ομοπλάτες. Μπορεί να είναι μόνο ανάμεσα στις ομοπλάτες ή μπορεί να είναι χαμηλά στο στήθος να πηγαίνει προς το στομάχι. Πολλές φορές κατεβαίνει προς το αριστερό χέρι. Το σημαντικό είναι, γιατί αυτό είναι εντυπωσιακό, όλοι το λένε, είναι κάτι που δεν είχα ξανανιώσει. Δηλαδή μπορεί να μας ακούνε τώρα άνθρωποι, αν και φαντάζομαι οι πιο πολλοί δεν ξέρω και αν τους ενδιαφέρει η συνέντευξη γιατί είναι νεολαίστικο κοινό, αλλά αν μας ακούνε 40'ες, 50'ες. Όχι, δεν είναι νεολαίστικο κοινό του ΚΙΣ, γιατί πρόσφατα έγινε και μια μέτρηση που αναφέρει και ειδικές δικές μας. Άρα μας αφορά. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κάποιας ηλικίας και έχει και τις ανησυχίες, είτε μας ακούσει σήμερα είτε όχι, μπορεί πολλές φορές να αναρωτηθεί για ενοχλήματα που έχει στο στήθος. Αλλά μπορεί να τα έχει εδώ και χρόνια. Και να είναι κάποιες βελονιές, κάποιες σουβλιές, κάποια τσιμπήματα. Δεν μιλάμε για αυτά. Δεν μιλάμε καθόλου για αυτά. Οι άνθρωποι που παθαίνουν, βρίσκονται στα προεόρτια ενός εμφράγματος και τελικά το παθαίνουν ή το προλαβαίνουμε, λένε ότι γιατρέ αυτό το πράγμα δεν το είχα ξανανιώσει. Και το καταλαβαίνουν, νιώθουν εκείνη τη στιγμή ότι είναι κάτι το οποίο τους απειλεί. Δεν το αφήνω αυτό που με απειλεί, δεν γυρίζω πλευρό να κοιμηθώ. Δεν λέω δεν είναι τίποτα, θα περάσει. Ναι, θα περάσει, αλλά πάω και μέχρι το νοσοκομείο και λέω το νοσοκομείο γιατί συνήθως ο καρδιολόγος έξω, αν τελικά εξελιχθεί σε έμφραγμα, μπορεί και να με αργήσει και να καθυστερήσω. Το νοσοκομείο είναι το μέρος για να πάω. Εκεί που άμα κάνω μια επικίνδυνη για τη ζωή αριθμία, θα μου σώσει τη ζωή η νοσοκόμα που θα έρθει με έναν απεινιδωτή. Εκεί που άμα υπάρχει αιμοδυναμικό και λειτουργεί, θα μπω αμέσως στο αιμοδυναμικό και αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες είναι time is muscle. Το time is money το έχουν κάνει time is muscle. Και θα αποφράξει τις αρτηρίες που. Θα τις αποφράξει, το λες πολύ σωστά Θοδωρή. Δυστυχώς εμείς μιλάμε για απόφραξη και εννοούμε κλείσιμο. Θα τις ανοίξει, ναι, θα τις ανοίξει. Αν ανοίξει, αν ξεκινήσω να κάνω έμφραγμα, εγκατασταθεί ο θρόμβος στην καρδιά μου και βρεθώ στο αιμοδυναμικό, περάσω εγώ ένα σύρμα και αρχίσει να τρέχει αίμα μέσα στην πρώτη ώρα, είναι σαν να μην έπαθα ποτέ έμφραγμα. Είναι εντυπωσιακό. Όταν έχεις κληρονομικότητα, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Δηλαδή, έχεις χάσει γονείς, παππούδες, γιαγιάδες από. Άμα είναι από εμφράγματα και από στεφανιαία νόσο, εκεί για μας. Τι ρόλο παίζει η κληρονομικότητα σε έναν άνθρωπο? Αν έχεις πάρει αυτά τα γονίδια, μεγάλο. Το θέμα είναι αν τα έχεις πάρει. Δυστυχώς είμαστε ακόμα στην παιδική εφηβική ιστορία, ηλικία του ανθρώπινου είδους και μόλις τώρα βρήκαμε το γονιδίωμα, ακόμα δεν έχουμε δέσει γονίδια με νόσους. Επιστημονικά, ναι. Φαντάζομαι ότι οι μελλοντικές γενιές θα είναι πολύ πιο οπλισμένες από εμάς να απαντήσουν στο ερώτημα, αλλά σίγουρα για μας, τους καρδιολόγους, ανάβουν φωτάκια. Δηλαδή, ειδικά αν υπάρχει ευνίδιος καρδιακός θάνατος στην οικογένεια, σε έναν πατέρα στα 40 του ή στα 50 του, είμαστε πολύ πιο επιθετικοί και με τα φάρμακα που δίνουμε και με μια στεφανιογραφία που θα κάνουμε. Χρησιμοποιούμε όλα αυτά τα όπλα, αλλά θα γίνω κουραστικός να επαναλαμβάνω ότι και όλα τα όπλα που έχουμε στην ουσία μπορεί να μας προδώσουν αν δεν έχουμε έναν ενημερωμένο ασθενή. Ναι, άρα. Ερώτηση: αν κάποιος έχει κληρονομικότητα, καλό είναι προληπτικά έτσι και αλλιώς να κάνει τις εξετάσεις που απαιτούνται για να είναι πιο safe, να έχει μεγαλύτερη ασφάλεια? Θα δει όλα τα συννεφάκια που εμείς λέμε παράγοντες κίνδυνου. Δεν πρέπει να καπνίζει, η χολυστερίνη του θα είναι χαμηλά, δεν πρέπει να έχει ζάχαρο, θα κάνει όσο μπορεί και δεν θα κάνει καθιστική ζωή, η πίεσή του θα τη μετράει τακτικά. Θα κάνει ένα τρίπλεξ καροτίδων που είναι κάποια αγγεία που μοιάζει 5 φορές, συμβαδίζουν οι βλάβες εκεί με την καρδιά και μετά θα κάνει και μια ακτονική στεφανιογραφία και αν του βγάλει κάποιες πλάκες και είναι αμφίβολο το αν είναι σοβαρές ή όχι, θα κάνει και μια κλασική, θα πάρει φάρμακα, θα πάρει σίγουρα την καρδιολογική ασπιρίνη που προστατεύει, μας γλιτώνει κατά 30% τα εμφράγματα, θα πάρει φάρμακο για τη χολυστερίνη, το γνωστό θαλοσπίρ, θα πάρει φάρμακα για τη χολυστερίνη. Όλα αυτά θα τα κάνει, αλλά εγώ θα προσέθετα σε όλα αυτά, που είναι η κλασική γραμμή στην καρδιολογία, όλες οι μεγάλες εταιρείες αυτά λένε, με κόκκινα φωτάκια, ότι φίλε μου,
αυτό το πλάκωμα, και αυτό το πλάκωμα σου μιλάω, άκουσέ το, ξανά άκουσέ το, βάλε το ραδιοφωνικό, δες το γραμμένο, δες το σε βίντεο της Αμερικάνικης Καρδιολογικής Εταιρείας, και αν ποτέ νιώσεις κάτι τέτοιο, ανησύχησε. Αξίζει τον κόπο να ανησυχήσεις, και σε τελική ανάλυση ας κάνεις και μια στεφανιογραφία, άμα οι καρδιολόγοι που θα σε δουν επιγόντως σε ένα μεγάλο νοσοκομείο κρίνουν ότι είναι απαραίτητο, για να δεις ότι τα αγκία σου είναι καλά και να πας σπίτι σου ήσυχος να κοιμηθείς το βράδυ. Θα ρωτούσε τώρα ένας ακροατής αν είναι μύθος ότι οι νέοι, οι πιο μικρές ηλικίες δεν πεθαίνουν από έφραγμα ή δεν έχουν καρδιακή νόσο. Δηλαδή, ποιες ηλικίες είναι αυτές που είναι πιο επικίνδυνες? Αυτά τα επιδημιολογικά δεδομένα που έχουμε, η πέμπτη δεκαετία της ζωής, 40 με 50, είναι εκεί που το έμφραγμα φουντώνει και έχει πάρα πολλούς θανάτους. Μετά τα 50 κλειτώνουμε. Όχι βέβαια. Και η έκτη δεκαετία και η 7η, και μετά είναι και νόσος φοράς, την 8η και την 9η. Η στεφανία νόσος έχουμε. 50 δηλαδή. Όχι, δεν αλλάζει κάτι. Έχουμε νεκροτομικά ευρήματα σε παιδιά 18 και 20 χρονών που πήγανε με μια μοτοσικλέτα, που έχουν τις πρώτες βλάβες στεφανίας νόσου. Η στεφανία νόσου αναπτύσσεται από πολύ νωρίς και υπάρχουν άνθρωποι και στα 35 τους που μπορεί να κάνουν ένα έμφραγμα. Και η αλήθεια είναι ότι όσο νεότερος κάνει κανείς ένα έμφραγμα, τόσο σοβαρότερο μπορεί να είναι αυτό το έμφραγμα, γιατί αν κανείς έχει για 30 χρόνια αυτή την νόσο, αναπτύσσει αυτό που λέμε παράπλευρη κυκλοφορία. Δηλαδή σιγά σιγά δημιουργούνται κάποιες πλάκες στην καρδιά του, το αίμα δεν κυκλοφορεί, παίρνει αίμα από αλλού, και αν αυτή η πλάκα που έχει δημιουργηθεί κλείσει απότομα, παίρνει από κάπου αλλού. Ένας νέος άνθρωπος, ειδικά σε καπνιστές που βλέπουμε αυτό, μπορεί να κλείσει ξαφνικά ένα αγκείο, που αν πηγαίναμε πριν μια εβδομάδα δεν θα βρίσκαμε τίποτα εκεί, και επειδή δεν έχει αυτή τη σταδιακή ανάπτυξη πλάκας νόσου, να βρεθεί η μισή του καρδιά να μην παίρνει αίμα και ή να τον χάσουμε ακαριέα ή να κάνει ένα τεράστιο έμφραγμα και να μείνει ανάπηρος για την υπόλοιπη ζωή. Να θεωρήσω ότι η χολυστερίνη είναι ίσως ο βασικότερος παράγοντας. Είναι ένας από τους βασικότερους παράγοντες. Τα βάζουμε όλα αυτά σε κάποια πινακάκια που έχει η Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία. Υπολογίζουμε την πιθανότητα που έχει κανείς να χαθεί, να πεθάνει από έμφραγμα ή εγκεφαλικό τα επόμενα 10 χρόνια, και έτσι καθορίζουμε αυτό που λέμε κίνδυνος. Η χολυστερίνη είναι πολύ σημαντικός παράγοντας. Είναι σημαντικό ότι έχουμε φάρμακα που μπορούν να τη ρίξουν σχεδόν πάνω από 50%. Μιλάμε πάντα για την κακή χολυστερίνη, αυτή που γράφουμε LDL, αυτή η φράση, και είναι πολύ σημαντική η χολυστερίνη, αλλά ας πούμε αν διάλεγα έναν παράγοντα που είναι πιο σημαντικός από όλους, θα διάλεγα το ζάχαρο. Το ζαχαρός διαβήτης είναι μια νόσος η οποία πειράζει τα αγκία παντού στο σώμα, και ειδικά αν κάποιος ζαχαροδιαβητικός καπνίζει κιόλας, δημιουργείται ένα μείγμα. Λέω μείγμα γιατί αν έχει κανείς έναν παράγοντα, έχει μόνο πίεση ή έχει μόνο χολυστερίνη, η πιθανότητα ή μόνο καπνίζει, η πιθανότητα να κάνει έμφραγμα δεν είναι πολύ μεγαλύτερη από το διπλανό που δεν καπνίζει, που δεν έχει χολυστερίνη. Όταν όμως μαζεύει 2-3 τέτοια πράγματα μαζί, ή 4 ή 5, με γεωμετρική πρόοδο αυξάνεται ο κίνδυνος, και στο μυαλό μου οι δύο πιο σημαντικοί παράγοντες για να αυξήσουν τον κίνδυνο είναι διαβήτης μαζί με κάπνισμα. Όλοι οι παράγοντες παίζουν ρόλο. Ωραία. Να θυμίσω στους ακροατές που μας ακούνε ζωντανά από τον Kiss 89 αυτή την ώρα, καλεσμένος στη σημερινή εκπομπή είναι ο επεμβατικός καρδιολόγος, ο κύριος Βασίλης Σπανός. Κύριε Σπανέ, πάμε τώρα. Τι ρόλο παίζει? Αυτό θέλω να μου δώσετε μια εξήγηση, γιατί και εγώ πολλές φορές δεν μπορώ να το καταλάβω, για να είμαι ειλικρινής. Τι ρόλο παίζει το στρες και το άγχος στην καρδιά ή στο μυαλό? Ναι, θα απαντήσω με δύο τρόπους. Ο ένας είναι τι επιστημονικά δεδομένα έχει. Τα επιστημονικά δεδομένα είναι δύσκολα, γιατί είναι δύσκολο τη χολυστερίνη τη μετράμε. Το κάπνισμα επίσης, καπνίζεις ή δεν καπνίζεις. Την πίεση επίσης. Το στρες δεν έχουμε κάποιο εργαλείο να το μετρήσουμε. Και δεν υπάρχει και ένα μόνο στρες. Αυτό που λέμε στρες, εδώ και καιρό το έχουμε ονομάσει με διαφορετικούς τρόπους. Υπάρχει το στρες, υπάρχει αυτή η αγωνία που έχω όταν εγκλωβίζομαι σε μια κατάσταση να κάνω πράγματα που δεν με εκφράζουν και δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Αλλά υπάρχει και το στρες, αυτό το ζωογόνο, το παραγωγικό στρες, που φτιάχνω ολόκληρο τον γκις και τον επεκτείνω και κάνω πράγματα. Δεν είναι το ίδιο στρες.
Αυτή είναι η μία απάντηση. Δεν έχουμε επιστημονικά δεδομένα τέτοια που να μπορεί κάποιος με σοβαρότητα να πει το στρες παίζει ρόλο και μάλιστα να το αποτιμήσει παίζει τέτοιο ρόλο, τόσο της 100% στη στεφανία νόσο. Το δεύτερο που εγώ εκεί θα εστιάσω είναι ότι βλέπω, τουλάχιστον στη δική μας κοινωνία, την ελληνική κοινωνία, ότι το στρες λειτουργεί ως άλλο. Δηλαδή έχω έναν άνθρωπο που καπνίζει και καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να κόψει το κάπνισμα. Έχω έναν άνθρωπο που είναι παχύσαρκος και καταλαβαίνω ότι ανοίγει το ψυγείο, είναι μια διέξοδος. Και λέει τι να κάνεις, το στρες είναι που μου έκανε ξέρω εγώ την νόσο. Δεν την έκανε το στρες. Την κάναν όλα τα υπόλοιπα. Δεκτώ το στρες, δεν θα σε πυροβολήσω, δεν θα σου δημιουργήσω μεγαλύτερο άγχος για να κόψεις το κάπνισμα, θα κοιτάξω να σε βοηθήσω, αλλά μην βαφκαλίζεσαι, μην λες ότι έφτασες σε αυτό το σημείο που έφτασες λόγω του στρες. Όταν είσαι 120 κιλά, καπνίζεις 3 πακέτα την ημέρα, έχεις ανεβάσει το ζάχαρό σου, έχεις ανεβάσει την πίεσή σου, δεν βαδίζεις. Δεν είναι το στρες το πρόβλημά σου. Και φτάνουμε πλέον και στην άσκηση που είναι απαραίτητη όχι για όσους πάσχουν από στεφανία νόσο, αλλά για όλους. Μεγάλο φάρμακο. Μεγάλο φάρμακο, ειδικά στη στεφανία νόσο. Δεν υπάρχει όλα αυτά τα συννεφάκια που είπαμε, δεν υπάρχει σχεδόν κανένα που να μην επηρεάζεται από την άσκηση. Δηλαδή, υπέρταση. Έχουμε μελέτες εδώ και 40 χρόνια από τότε που έκανα ειδικότητα. Ότι θα μπορούσαμε και φάρμακα να γλιτώνουμε για την υπέρταση, άμα βάλει κανείς την άσκηση στη ζωή του. Παχυσαρκία, που την χτυπάει η άσκηση, γιατί αλλάζει το ισοζύγιο των θερμίδων. Και που επίσης η παχυσαρκία που φεύγει με την άσκηση επηρεάζει και την υπέρταση. Όταν ρίχνουμε τα κιλά μας πέφτει και η πίεση. Χολυστερίνη. Όταν κάνουμε αυτή την κοιλίτσα οι άντρες, ανεβαίνει η κακή χολυστερίνη, ανεβαίνουν τα τριγλικερίδια. Τι άλλο μένει. Ζάχαρο. Έχουμε μελέτες που λένε το ζάχαρο έχει να κάνει με τη διατροφή, τα κιλά και την άσκηση. Και έχουμε μελέτες που λένε ότι από τα δύο, δηλαδή το να χάσω κιλά ή να ασκούμε, κάποιος που χάνει κιλά αλλά δεν ασκείται, έχει όφελος, λιγότερο ζάχαρο, αλλά ο άλλος που ασκείται και ας μην χάσει κιλά, έχει μεγαλύτερο όφελος στο ζάχαρο. Δεν υπάρχει τελικά σύννεφο από όλα αυτά που μαζεύουμε, που μας κάνουν τη στεφανία νόσο, το έμφραγμα, αλλά και τα εγκεφαλικά, που να μην επηρεάζεται από την άλλη. Μέχρι και το κάπνισμα επηρεάζεται. Γιατί αν κανείς αρχίσει να περπατάει, είναι δυσκολότερο μετά να καπνίζει, γιατί φουσκώνει και έρχεται αντιμέτωπος με το πρόβλημα. Και καπνίζει και λιγότερο, δηλαδή τουλάχιστον τις ώρες που περπατάει δεν καπνίζει. Να πούμε και κάτι άλλο για την άσκηση. Η άσκηση δεν χρειάζεται να είναι δεν χρειάζεται να είναι μαραθώνιος. Άμα θέλει κανείς να τρέξει μαραθώνιο, άμα θέλει να κάνει 60 και 80 χιλιόμετρα με το ποδήλατο ή 3 και 4 χιλιόμετρα στην πισίνα, ας τα κάνει. Αλλά εμείς στις μελέτες μας έχουμε βάλει το γρήγορο βάδισμα. Το έχουμε βάλει τα τελευταία 10 χρόνια. Και μιλάμε για 150 λεπτά την εβδομάδα. Το έχουμε μοιράσει στις μελέτες είτε 5-30 λεπτά είτε 3-50 λεπτά. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει 5 μέρες την εβδομάδα, αλλά κάποιος άλλος να έχει 3 μέρες από 50 λεπτά. Αυτό το βάδισμα στην ουσία, το όφελός του ελάχιστα διαφέρει από το να τρέχουμε μαραθώνιο. Αν σηκωθούμε από την καρέκλα και κάνουμε γρήγορο βάδισμα, το γρήγορο βάδισμα είναι 3,5 μίλια, 3,8 μίλια, αν θυμάμαι καλά, δηλαδή περίπου 5 χιλιόμετρα, αν το όχι παραπάνω, 6 πρέπει να είναι, την ώρα. Είναι γρήγορο βάδισμα, δεν είναι γρήγορο βάδισμα ραχάτικο και δεν σημαίνει ότι κανείς θα το κάνει αύριο άμα δεν έχει ασκηθεί ποτέ. Θα ξεκινήσει με χαμηλότερους ρυθμούς με στόχο να φτάσει κάποτε εκεί και με στόχο τελειώνοντας αυτά τα 30 ή 50 λεπτά να έχει δρώσει τη φανέλα του. Και αν το κάνει αυτό τακτικά, το όφελος που έχει είναι πάρα πολύ μεγάλο από την καθιστική ζωή και αν μετά βρεθεί να μας τρέξει μαραθώνιο ή να μας κάνει πρωταθλητισμό, είναι ελάχιστο το επιπλέον όφελος. Ναι. Και αυτό το βάδισμα είναι κάτι που μπορεί να κάνει κανείς μέχρι τα βαθιά γεράματα. Να το επαναλάβουμε αυτό, είναι 150 λεπτά την εβδομάδα που μπορεί να τα μοιράσει δεν χρειάζεται να έχει στεφανία νόσο, όχι τίποτε, μπορεί να τα μοιράσει σε 5-30 λεπτά ή σε 3-50 λεπτά. Ναι, είναι συμβουλές. Απαραίτητη προϋπόθεση να είναι γρήγορο το βάδισμα. Δεν είναι τρέξιμο, αλλά περιγράφεται brisk walking. Είναι το γρήγορο, το ενεργητικό βάδισμα. Και να πούμε ότι όλα αυτά που ακούτε σήμερα από τον διακεκριμένο επεμβατικό καρδιολόγο, τον κύριο Σπανό, εδώ στον ΚΙΣ, είναι από επιστημονικές μελέτες και στατιστικά στοιχεία. Ναι. Έχετε στη διάθεσή σας. Ναι. Και τα οποία, επειδή ασχολούμαστε χρόνια, χάρη στον αείμνηστο καθηγητή μας, τον Παύλο τον Τούτουζα, που έβγαζε και τους ρυθμούς της καρδιάς, βγαίνουν ακόμα κάθε δίμηνο το Ελληνικό Ίδρυμα Καρδιολογίας που κάνει δράση προς το κοινό,
τις επικοινωνούμε δεκαετίες τώρα και νομίζω ότι το μήνυμα πια έχει περάσει. Το δύσκολο όμως, ας μην λέμε ψέματα, είναι πώς κανείς αλλάζει τρόπο ζωής. Βλέπουμε καθημερινά ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για την πρόληψη, έχουν γνωστούς τους που έχουν χαθεί ξαφνικά ενώ δεν είχαν τίποτα, σε εισαγωγικά. Και όταν τα επικοινωνούμε όλα αυτά, λέει ναι, αλλά γιατρέ, με τη δουλειά που έχω δεν έχω ούτε αυτά τα 3-50 λεπτά ή δεν είναι εύκολο ή καμιά φορά βαριέμαι κιόλας, είναι και αυτό, ή το τσιγάρο δεν μπορώ, εγώ δεν έχω, είμαι άκαπνος και αλλά βλέπω ο κόσμο που βασανίζεται να κόψει το τσιγάρο, δηλαδή όλα αυτά που λέμε τα λέμε και τα επικοινωνούμε, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι εύκολο να γίνουνε και σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει και άνθρωποι που τα ακούνε να νιώθουν αναξιότητα αν δεν τα έχουν καταφέρει. Θέλουν και βοήθεια, θέλουν δύναμη κάποια στιγμή στη ζωή τους για να μπορέσουν να κάνουν αυτό το βήμα σήμερα, το άλλο αύριο. Είχε τοποθετηθεί ένας ψυχίατρος όταν έφερε το τσιγάρο και είχε πει ότι αν έχεις στεφανιά νόσο και δεν το κόβεις, δεν μπορείς να το κόψεις, τουλάχιστον κάπνισε 3 με 5 τσιγάρα την ημέρα για να σου φύγει ο εθισμός αυτός που έχεις, γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικά εθισμένος με την νοικοτήνη, δεν είναι όλοι το ίδιο, δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Μπορεί να κάνω. Τώρα αυτό δεν ξέρω πώς το μετράμε, αλλά έχω δει μελέτες που λένε ότι παλαιότερα το bypass, τώρα μπαλονάκια και stent μετά από έμφραγμα, περίπου 1 στους 2, ίσως λίγο παραπάνω σε κάποιες μελέτες, καταφέρνουν να κόψουν το κάπνισμα. Και αν πας 1 ή 2 χρόνια μετά, και οι μισοί από αυτούς που το κατάφεραν έχουν ξαναγυρίσει να καπνίζουν. Αυτό μας δείχνει ότι δεν είναι κάτι εύκολο, δεν είναι ένα κουμπί που το πατάς on-off. Ναι. Έχω ένα συμμαθητή μας, τον Νίκο τον Τζόνι, στην Φινικούντα, ο οποίος... Καλή τώρα του Νίκο, να του στείλουμε χαιρετίσματα. Μας έχει προσκαλέσει και πολλές φορές. Γιατί μου μιλάτε στο πληθυντικό, κύριε Σαραντόπουλα, αλλά είμαστε συμμαθητές. Συμμαθητές από το γυμνάσιο και πολλοί φίλοι, όχι μόνο συμμαθητές απλά νομίζω ότι σε μια τέτοια συνέντευξη πρέπει να υπάρχουν οι κανόνες. Σωστά. Απέναντι σε έναν από τους κορυφαίους επιστήμονες που έχουμε στη χώρα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ο Νίκος του Τσόνης το είχε κόψει το τσιγάρο 20 χρόνια. Ναι. Και ξαφνικά πέρυσι το καλοκαίρι που πήγα εκεί, γιατί ο Κίστ εμπλέκεται και εκεί με διάφορα events, κάπνιζε όχι ένα πακέτο, πάνω από ένα πακέτο και μπορεί και περισσότερο. Και μεγάλη εξάρτηση. Και του λέω 20, μάλιστα μάλλον εμένα συνέχεια, γιατί και εγώ πώς το έκοψα και τα λοιπά. Και τώρα καπνίζει περισσότερο από μένα ο Νίκος. Ελπίζουμε να καταφέρει να το ξανακόψει αυτό. Ναι. Τα κατάφερε μία φορά. Ναι. Θα πάμε όμως στην Φινικούντα. Πάμε, βεβαίως. Ωραία, και λίγο για τη διατροφή, έτσι να κλείσουμε σιγά σιγά την συνέντευξη αυτή. Τι πρέπει να προσέχουμε? Η διατροφή είναι ενδιαφέρον, γιατί πρόσφατα τον Ιανουάριο βγήκαν οι αμερικάνικες οδηγίες, οι οποίες αλλάξαν αρκετά τον τρόπο που βλέπουμε τη διατροφή. Το ξέραμε εδώ και 10 χρόνια τουλάχιστον, ότι αυτή η επίθεση στο κόκκινο κρέας δεν είχε πολύ μεγάλο νόημα. Φαίνεται ότι και αυτό που λέμε και κορεσμένα λίπη που έχουμε στο μοσχάρι, στα κόκκινα κρέατα, όχι μόνο κοτόπουλο και γαλοπούλα, δεν κάνουν τόσο κακό όσο νομίζαμε στην καρδιά και μάλιστα σε κάποιες μελέτες προφυλάσσουν και από το εγκεφαλικό. Ως αποτέλεσμα οι τελευταίες οδηγίες κρατάνε τα φρούτα και τα λαχανικά όπως πάντα, φρούτα βέβαια λιγότερο από τα λαχανικά, αλλά και τα φρούτα ολόκληρα, όχι σε χυμούς, αφήνουν ελεύθερα τρόποντινά τα κόκκινα κρέατα, παρότι λένε να μην ξεπερνάμε και ένα όριο, αλλά δεν τα έχουν στην απαγορευμένη ζώνη όπως παλιά. Απαγορευμένη ζώνη είναι τα επεξεργασμένα κρέατα, μπέικον, αυτά όλα τα πράγματα, και γενικώς οι επεξεργασμένες τροφές, ακόμα και δημητριακά επεξεργασμένα. Δηλαδή οι τελευταίες οδηγίες, το αμερικάνικο σύνθημα είναι Eat Real Food. Δηλαδή μην πηγαίνεις σε όλα αυτά τα ράφια του σούπερ μάρκετ που έχουν από τα κρακεράκια και τα γαριδάκια μέχρι δημητριακά επεξεργασμένα, μέχρι διάφορα προϊόντα διατροφής της βιομηχανίας τροφίμων, τα οποία σχεδόν πάντα είναι πλούσια σε αλάτι, σε ζάχαρη και σε συντηρητικά. Άρα στη λαϊκή αγορά... Στη λαϊκή αγορά, δόξα τω Θεώ στην Ελλάδα που έχουμε προϊόντα από το μποστάνι και έρχονται στην αγορά, και τα κρέατα, φάρια εννοείται, λαχανικά, φρούτα, πρωτεΐνες πολύ, ενώ παλιά πηγαίναμε λίγο προς το άμυλο, τώρα λιγότερο τις αμυλούχες τροφές, πιο πολύ τις πρωτεΐνες και βέβαια τις φυτικές πρωτεΐνες και βέβαια τα όσπρια.
ξηρούς καρπούς. Και ξηρικαρπή. Και ξηρικαρπή. Ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Καλύψαμε σχεδόν 1 ώρα εδώ στον ΚΙΣ. Θα κάνουμε και άλλες συνεντεύξεις. Να θυμίσουμε ότι έρχεστε 1 φορά το μήνα. 2 φορές το μήνα. 2 φορές το μήνα και με χαρά να κάνουμε και άλλη συνέντευξη βέβαια. Φτάνει αυτά που λέμε να ενδιαφέρουν τον κόσμο. Ναι. Αυτό να μην... Ναι, θα ενδιαφέρουν τον κόσμο γιατί θα έχουν τη δυνατότητα οι ακροατές να παρακολουθήσουν ολόκληρη αυτή τη συνέντευξη και από το site του KISS, το KISS.fm89.gr. Ναι, και αν υπάρχουν ερωτήματα, τώρα μου ήρθε αυτό στο μυαλό, αν υπάρχουν ερωτήματα στο site να μπορέσουμε να τα απαντήσουμε κιόλας. Ναι. Που γυρίζεται το site θα μας ενημερώσει. Ναι. Για τον Μανώλη, τον Σουβογιοργάκη, ο οποίος ήταν στη σκηνοθεσία της σημερινής. Ευχαριστούμε, Μανώλη. Συνέντευξης. Να ευχαριστήσω και εσάς, κύριε Σπανέ, που εγώ ευχαριστώ. Βρήκατε τον χρόνο να μας παραχωρήσετε αυτή τη συνέντευξη και να ευχηθούμε στους συμπολίτες μας να προσέχουν λίγο περισσότερο και έστω και με ένα μικρό πονάκι να πηγαίνουν κατευθείαν στο γιατρό τους ή στο νοσοκομείο. Με ένα ενόχλημα στο στήθος το οποίο δεν έχουν ξανανιώσει, ακόμα και αν διαρκέσει για μικρό χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ ευχαριστώ. Να έχετε στην Καλαμάτα. Ήλια, ευχαριστώ.